7 χρόνια η Win Ελλάς δραστηριοποιείται στην αντιμετώπιση και πρόληψη στην ενδοοικογενειακή βία και στην βία κατά των γυναικών. Έχουμε βοηθήσει πάνω από 20.000 γυναίκες που έχουν αποφοιτήσει από τα προγράμματα ενδυνάμωσης που προσφέρουμε. Κάνουμε διάφορες ενημερωτικές εκστρατείες που πιστεύω ότι αυτές έχουν βοηθήσει πολύ να αναγνωρίσουν οι γυναίκες ότι βρίσκονται σε βίες σχέσεις για να μπορούν να πάρουν κάποια βήματα για να ελευθερωθούν από ένα αφιάλτη που μπορεί να βιώνουν. Πιστεύουμε πάρα πολύ ότι όταν ενδυναμώνουμε τη γυναίκα θα μπορέσει να πάρει σωστές αποφάσεις για τον εαυτό της και για τα παιδιά της. Το μήνυμα που θέλω να πω στις γυναίκες προς τα έξω είναι ότι πρέπει να μιλήσετε, να απευθυνθείτε σε οργανισμούς σαν τον δικό μας, να μιλήσετε στο κοινωνικό σας και στο οικογενειακό σας περιβάλλον για να βρείτε στήριξη, καθοδήγηση και να ξέρετε ότι δεν είσαστε οι μόνοι και δεν είσαστε μόνοι. Να ευχαριστήσω όλους τους χορηγούς, όλους εσάς που έχετε έρθει να στηρίξετε τον αγώνα μας. Η ενημέρωση είναι πολύ σημαντική και χωρίς εσάς δεν θα μπορούσαμε να περάσουμε τα μηνύματα αυτά που περνάμε. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που μας στηρίζει. Το έργο της Win Ελλάς είναι πάρα πολύ σημαντικό και χωρίς τους χορηγούς και τους εθελοντές και τους παίκτες που έρχονται δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε το έργο. Αυτό που κάνουμε, και ευχαριστώ και το Μέγκα που μας στηρίζει πάντα. Είμαστε η φωνή για κάθε γυναίκα που δεν έχει φωνή. Η βία έχει αντίπαλο και ο αντίπαλος είμαστε όλοι εδώ πέρα για να βοηθήσουμε και να στηρίξουμε. Θα ήθελα όποιον έχει πρόβλημα να επικοινωνήσει με τη Win Ελλάς, να μπει στο winellas.gr, να δηλώσει συμμετοχή, να παρακολουθήσουν τα προγράμματα που κάνουμε. Έχουμε βοηθήσει πάνω από 22-23.000 γυναίκες και μέσα στο COVID αποφοιτήσαν από εμάς πάνω από 2.500 γυναίκες παρακολουθήσαν τα προγράμματά μας. Είναι πολύ σημαντικό το νούμερο αυτό. Και είμαστε εδώ, μπορούμε να βοηθήσουμε, υπάρχει solution για αυτό που κάνουμε. Τα εκπαιδευτήρια Δούκα είναι το μοναδικό σχολείο σε όλη την Ευρώπη που έχουν επιστοποιήσει ενάντια στο σχολικό εκφοβισμό και στο bullying. Για μας ήταν ό,τι πιο φυσιολογικό το να συνεργαστούμε με τη Win Ελλάς που κάνει μια καταπληκτική δουλειά ενάντια στην βία κάτω γενικών. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας, λέμε όχι στη βία, λέμε ναι στην πρόληψη, ναι στην καταστολή. Σίγουρα έχουν γίνει σημαντικά βήματα, αλλά κυνηγάμε τον χρόνο. Κυνηγάμε τον χρόνο σε μια εποχή που υπάρχει μόδα, δυστυχώς, που έχει να κάνει με εκφοβισμό και bullying. Οπότε πρέπει και εμείς να κινηθούμε γρηγορότερα. Το μήνυμα είναι πάρα πολύ ισχυρό. Καταρχάς, η βία σε κάθε μορφή της δεν χωρέσει στη σημερινή κοινωνία. Χαίρομαι πάρα πολύ που μέσα από αυτή τη δράση ο κόσμος αγκάλιασε, ήρθαν πολλά παιδάκια. Απέχουμε πάρα πολύ από το ιδεατό. Χρειαζόμαστε πάρα πολύ δουλειά. Πρέπει να ξεκινήσουμε από τις νεαρές ηλικίες, να μπούμε στα σχολεία, να μπούμε στις οικογένειες, μέσα στα σπίτια, να δώσουμε στα παιδιά τη γνώση, την πληροφορία, γιατί το μέλλον δεν θα είναι ευίωνο αν δεν κάνουμε κάποιες δράσεις ακόμα. Η Win Ελλάς μας προτρέπει να σπάσουμε τα δεσμά της βίας. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να το κάνουμε έμπρακτα αυτό? Νομίζω πολλά παραδείγματα ξεκινάνε και από το σχολείο και από τις μικρές ηλικίες. Ούτως ώστε να ακολουθήσει και όσο τα παιδιά μεγαλώσουν να μπορέσουν αυτό το πράγμα να το έχουν έμφυτο. Θεωρείτε πως έχουν γίνει σημαντικά βήματα πρόοδου στην Ελλάδα στον περιορισμό της έμφυλης βίας? Ναι, θεωρώ πως τα τελευταία χρόνια γίνονται αρκετά πολύ καλές προσπάθειες σε όλους τους τομείς και μακάρι να συνεχιστεί κάτι τέτοιο. Θα έρχομαι ξανά και ξανά. Είναι το πιο σημαντικό ραντεβού ετήσιο δικό μου. Είναι πολύ σημαντική ημέρα. Πρέπει να στείλουμε το πιο δυνατό μήνυμα και πρέπει να παρακινήσουμε όλες τις γυναίκες να μην φοβούνται, να μιλάνε. Η αγάπη δεν πρέπει να πονάει και είμαστε εδώ γιατί προσπαθούμε όλοι μαζί για την εξάλληψη της βίας. Είμαστε κατά στην κακοποίηση των γυναικών και παίζουμε μπάσκετ. Εμείς αυτό είναι το λιγότερο που κάνουμε. Απλά είναι μια μέρα για μας να το φωνάξουμε δυνατά. Η Win Ελλάς όμως παρέχει τις υπηρεσίες της χρόνια, στηρίζει εμπράκτως τις γυναίκες και παρέχει και πάρα πολλά σεμινάρια για να τις ενδυναμώσει. Γίνονται πολύ σημαντικά και φαίνεται ότι η χώρα μας έχει αντανακλαστικά και αντιδρά. Γιατί και μετά την καραντίνα αυτά τα ποσοστά έχουν ανέβει και αυτό είναι το πιο ανησυχητικό. Και από τη στιγμή που έχουν ανέβει εμείς πρέπει να δράσουμε ακόμα πιο δυνατά, ακόμα περισσότερο και να αντισταθούμε στεναρά. Είναι αυτά τα red flags που λαμβάνουμε. Ευτυχώς δεν έχω να διηγηθώ κάτι άσχημο. Έχω αυτό που λέμε το manipulation, που και αυτό είναι μία μορφή βίας. Ή αυτό που όταν ο άλλος σε βλέπει χαρούμενο, δημιουργικό και θέλει με κάποιο τρόπο να σου πάρει αυτή τη χαρά και τον ενθουσιασμό. Και αυτό είναι μία μορφή, αν θέλεις, κακοποίησης. Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα, είναι μια μέρα κατά της βίας γενικότερα. Εμείς είμαστε εδώ να παίξουμε και να μιλήσουμε κατά της βίας των γυναικών ειδικότερα. Εγώ όμως νομίζω ότι το μήνυμα είναι κοινό, όχι στη βία. Είτε αυτή οδηγεί σε γυναίκες, είτε οδηγεί οπουδήποτε, όχι στη βία.
Και πόσο μάλλον σε μια εποχή που ο κόσμος έχει προοδεύσει πάρα πολύ και εμείς ακόμα έχουμε ως ταμπού να συζητάμε τα θέματα της βίας. Λοιπόν, μακριά από εμάς, αυστηρές και παραδειγματικές τιμωρίες και ελπίζω σε λίγα χρόνια να μην υπάρχει κανένας λόγος να κάνουμε όλο αυτό, γιατί το φαινόμενο για το οποίο συζητάμε δεν θα υπάρχει. Έχουν γίνει πολλά σε επίπεδο εκδηλώσεων, δεν έχουν γίνει πολλά σε επίπεδο ουσίας. Πρέπει να περάσει στα σχολεία αυτό το οποίο συζητάμε και από εκεί να ξεκινήσει. Μαζί με τη μάχη για το bullying πρέπει να δοθεί και η μάχη κατά της κακοποίησης και κατά της βίας. Δεν έχει περάσει στο εκπαιδευτικό μας σύστημα και νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε να το συζητάμε από εκεί. Νομίζω ότι αυτή η μέρα πρέπει να γιορτάζεται κάθε μέρα, ώστε να υπενθυμίζει στις γυναίκες ότι είμαστε δίπλα τους στην προσπάθεια που κάνουν να γλιτώσουν από καταστάσεις οι οποίες δεν τιμούν το ανθρώπινο γένος και ελπίζουμε ότι κάθε μέρα θα μειώνεται η ενδοοικογενειακή βία και θα γίνουμε κάποια στιγμή η κοινωνία που θα αγκαλιάζει ο ένας τον άλλον. Το μήνυμα που θέλω να περάσω σε όλες τις γυναίκες και γενικότερα σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι κακοποιούνται είναι ότι πρέπει να μην φοβούνται, να βγουν να φωνάξουν, να μην συγχωρούν ουδέποτε και για κανένα λόγο καμία τέτοια κακιά στιγμή, είτε είναι λεκτική είτε είναι κακοποίηση σωματική. Νομίζω ότι όλοι μας στα χρόνια που έχουμε περάσει έχουμε υποστεί κάποιο είδους κακοποίηση. Ναι, έχω υποστεί και εγώ κακοποίηση, εννοείται. Το έχω ξεπεράσει με πολύ εσωτερική δύναμη και με βοήθεια φίλων και καταστάσεων. Καταρχήν να πούμε ένα πολύ μεγάλο μπράβο στη Σαμάνθα για αυτό που διοργανώνει. Σημαντικές πρωτοβουλίες οι οποίες λείπουν και ευτυχώς που γίνονται με αυτόν τον τρόπο. Αλλάζει ο κόσμος, δεν πρέπει να επιτρέπουμε τέτοια πράγματα. Είμαστε όλοι στοιχισμένοι, ειδικά σε μια τέτοια μέρα, σε πράγματα τα οποία είναι πολιτισμός και τίποτα περισσότερο. Νομίζω ότι το μήνυμα είναι ξεκάθαρο, μήνυμα κατά της κακοποίησης των γυναικών και νομίζω ότι δεν μπορούσε να γίνει καλύτερο μέσα στα εκπαιδευτήρια Δούκα, μέσα σε τόσα παιδιά, να περάσουμε το μήνυμα και νομίζω ότι είναι σημαντικό. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια έξαρση γενικότερα παρά την προσπάθεια και τα μηνύματα που περνάμε και την προσπάθεια και το θάρρος των γυναικών οι οποίοι μιλάνε πλέον ανοιχτά. Χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσουμε και από τα θύματα αλλά και από όλους μας για να αντιμετωπίσουμε σωστά αυτό το γεγονός. Η δουλειά που γίνεται από τη Win Ελλάς είναι συγκλονιστική τα τελευταία χρόνια και προσπαθούμε με όλες τις δυνάμεις να είμαστε δίπλα τους. Η γυναίκα είναι ό,τι πιο πολύτιμο υπάρχει στη ζωή και πρέπει να την προστατεύουμε. Οπότε βία και κακοποιητικές συμπεριφορές είναι μακριά και από την κουλτούρα τη δικιά μας σαν Έλληνες, αλλά πρέπει να είναι μακριά και από όλους τους ανθρώπους. Σίγουρα με τέτοιες δράσεις και ενημέρωσης βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτή την προσπάθεια. Είναι μια μάχη ανάμεσα στους ανθρώπους και στα τέρατα και όλοι πρέπει να ενισχύσουμε αυτή τη μάχη. Να μην δέχονται ποτέ κάποιος ούτε να σκεφτεί ότι μπορεί να σηκώσει χέρι πάνω τους. Πρέπει να βοηθήσουμε στο βαθμό της πρόληψης και όχι της καταστολής του φαινομένου. Πρέπει να βοηθάει η πολιτεία με ακόμα πιο αυστηρή νομοθεσία, έτσι ώστε όσοι πιστεύουν ότι μπορούν να κακοποιήσουν οι γυναίκες να μην το πράττουν. Όσο πιο πολύ το δείχνουμε και συμμετέχουμε σε τέτοιες δραστηριότητες και παίρνουμε τέτοιες πρωτοβουλίες, το μήνυμα περνάει όλο και περισσότερο και νομίζω ότι μπορούμε να καταφέρουμε ακόμα πιο πολλά. Ήδη είναι μια καλή βάση, αλλά μπορούμε και καλύτερα. Πρέπει να σπάσουν τη σιωπή τους οι γυναίκες, όσες δέχονται κακοποιητική συμπεριφορά. Το ευαίσθητο φύλο αρκετά έχει υποστεί όλα αυτά τα χρόνια από διάφορες ρατσιστικές και κακοποιητικές συμπεριφορές και ήρθε η ώρα αυτό να σταματήσει εδώ. Μόνο έτσι μπορούμε αν θέλουμε να λέμε ότι έχουμε μια πολιτισμένη κοινωνία, μια κοινωνία της προόδου και της ισοτιμίας των δύο φύλων. Είμαστε εδώ κάθε χρόνο για ένα πολύ καλό σκοπό και πραγματικά οι γυναίκες όλες πρέπει να μιλάνε, να απευθύνονται και να βοηθούνται από ανθρώπους που μπορούν να τους κατανοήσουν και να τους βοηθήσουν. Και είμαστε εδώ δίπλα τους για να τους στηρίξουμε.
Να μην ανεχόμαστε την κακοποίηση, να βρούμε τη δύναμη να μιλήσουμε και να θυμόμαστε πάντα ότι υπάρχει βοήθεια. Δηλαδή για τις γυναίκες που φοβούνται, που θέλουν όμως να μιλήσουν, υπάρχει Win Ελλάς, υπάρχει βοήθεια, μπορούν να βρουν στήριξη. Πλέον νομίζω ότι έχουμε καταλάβει ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε και έχουμε καταλάβει ότι θα έχουμε στήριξη. Αν δηλαδή μια γυναίκα μιλήσει, θα βρει στήριξη. Θέλω να πω ευχαριστώ πρώτα απ' όλα στην Win Ελλάς που διοργανώνει αυτή την εκδήλωση που είναι κατά της βίας γυναικών και στην ενδοοικογενειακής βίας. Το μήνυμα που όλοι πιστεύω θέλουμε να στείλουμε σήμερα είναι πάνω απ' όλα οι γυναίκες να μιλάνε. Να μιλάνε για το τι συμβαίνει και να υπάρχουν άνθρωποι να τις υποστηρίξουν και να τις δώσουν αυτή την ασφάλεια για να μπορέσουν να μιλήσουν και να ξέρουν ότι αυτό δεν μένει μόνο στα λόγια, αλλά θα γίνει έμπρακτα και ενέργεια ώστε να μπορέσουν να βοηθούν πραγματικά αυτές οι γυναίκες. Από εκεί και μετά εννοείται ότι πάντα στηρίζουμε το έργο της Win Ελλάς. Βρισκόμαστε εδώ να πούμε πάρα πολύ δυνατά, να ψήσουμε τη φωνή μας και να πούμε δυνατά όχι στην κακοποίηση των γυναικών, να πούμε όχι στην ενδοοικογενειακή βία και είναι πάρα πολύ ευχάριστο το ότι τόσος κόσμος ήρθε σήμερα εδώ για να φωνάξει αυτό το πάρα πολύ όμορφο μήνυμα για όλους. Σημαντικά βήματα πιστεύω έχουν γίνει, αλλά ακόμα έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας. Μην την αγγίζεις, αν δεν την αγαπάς. Μην την αγγίζεις αν δεν την αγαπάς. Μην την αγγίζεις αν δεν είναι χάδι. Ας την να φύγει και εσύ αλλού να πας. Ζήτα το φως να βγεις από το σκοτάδι. Ένα μήνυμα για όλο τον κόσμο και πρέπει να σας αγαπάμε και να σας προσέχουμε σαν τα μάτια μας. Νομίζω πως ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια οι γυναίκες έχουν αποκτήσει πολύ μεγαλύτερη δύναμη στο να μιλάνε για αυτά που συμβαίνουν και νομίζω ότι μόνο έτσι μπορεί να δοθεί λύση. Ιδιαίτερα τις γυναίκες πρέπει όλοι να τις αγαπάμε και να τις σεβόμαστε. Αγαπάω πολύ αυτόν τον οργανισμό γιατί βοηθάει γυναίκες. Οποιαδήποτε γυναίκα έχει πρόβλημα και το βλέπω εγώ, τη δίνει επαφή, τηλέφωνο, έχουν ψυχολόγους, έχουν άτομα για να βοηθήσουν να φύγουν από αυτή τη δύσκολη κατάσταση και βοηθάνε, οπότε δεν θα μπορούσα να λείπω. Τις γυναίκες τις αγαπάμε και τις προσέχουμε λίγο πιο πολύ ακόμα και από τις αδερφές μας και από τις μητέρες μας, γιατί θα είναι οι μελλοντικές συζύγους των γιών μας. Καταρχάς ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Κάθε χρόνο μου αρέσει και έρχομαι και στέλνουμε αυτό το μήνυμα το όχι στη βία και να δίνουμε φωνή στις γυναίκες που περνάνε, όσες είναι αυτές που δυστυχώς περνάνε πολύ δύσκολα και αυτό ακριβώς, δηλαδή να λένε οι γυναίκες όχι και να είμαστε όλοι εδώ πέρα να τις υποστηρίζουμε. Το μοναδικό μήνυμα που θα ήθελα να πω στις γυναίκες οι οποίες βρίσκονται υπό ένα τέτοιο άσχημο, πώς να το πω, καθεστώς, είναι να επικοινωνούν και να μιλούν. Στο διπλανό τους, σε ένα φίλο τους, στην οικογένειά τους, στην αστυνομία, σε ένα ανώνυμο τηλέφωνο, στις ανώνυμες γραμμές υποστήριξης ψυχολόγων, δηλαδή πια σου δίνονται τόσες πολλές λύσεις, όπου οι φωνές αυτές πρέπει να ακουστούν. Ερχόμαστε και μέσα από τον αθλητισμό που συμμετέχουν και άνθρωποι που είναι σχετικοί με το αθλητισμό και εκτός αθλητισμού. Όλοι μαζί όμως ενώνουμε τις δυνάμεις μας και προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να πούμε ένα όχι. Παρόλο που μπορεί να ακούσαμε πολλά τα τελευταία χρόνια, νομίζω ότι γίνονται βήματα και εκεί πρέπει να σταθούμε ότι όταν συμβαίνουν τέτοια γεγονότα να υπάρχει φωνή, να μαθαίνονται, να μιλάνε οι γυναίκες ή και άντρες, δεν έχει σημασία, δεν έχει φύλλο αυτό. Απλά σήμερα είμαστε για τις γυναίκες και να μπορούν να ακούγονται και να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Εμείς στις θέσεις που βρισκόμαστε προσπαθούμε έτσι τώρα από τον αθλητισμό, αύριο μεθαύριο όσοι έχουν οικογένεια ή όσοι κάνουν οικογένεια, από τα παιδιά μας να μάθουμε τα παιδιά μας να σέβονται τον συνάνθρωπό τους. Είναι η τιμή μου που παίρνω μέρος σε αυτόν τον αγώνα του μπάσκετ που γίνεται, που οργανώνει η Win Ελλάς. Θεωρώ μεγάλο υπέρ που το διοργανώνει αυτό, γιατί είναι να περνάει ένα σωστό μήνυμα γενικά στον κόσμο ότι πρέπει να υποστηρίζουμε και εμείς τις γυναίκες που δεν περνάνε καλά γενικά. Είμαστε εδώ πέρα για να στείλουμε ένα πολύ όμορφο ηχηρό μήνυμα. Είμαστε κατά της βίας των γυναικών και της ενδοοικογενειακής βίας. Παιδιά, θέλω να απευθυνθώ στις γυναίκες και στα κορίτσια
τολμήστε να μιλήσετε. Υπάρχουν ομάδες εκεί έξω που μπορεί να σας βοηθήσουν. Εμείς θέλουμε την φωνή σας, θέλουμε να σας βοηθήσουμε. Αν μιλήσετε, το ξέρω ότι θα βγούμε από αυτό το τρυπάκι, θα σας βοηθήσουμε πάρα πολύ. Έχουν τολμήσει οι γυναίκες και έχουν βοηθηθεί από αυτές τις ομάδες. Βρισκόμαστε εδώ για τον φιλανθρωπικό αγώνα κατά της βίας κατά των γυναικών. Εγώ να πω στις γυναίκες να είναι δυνατές και να βρουν το κουράγιο να το πούνε κάπου, οι γυναίκες που δέχονται κακοποίηση, αλλά θέλω να πω και στους άντρες ότι η κακοποίηση δεν είναι μαγιά. Εγώ ήρθα για έναν πολύ καλό σκοπό, λέω ένα τεράστιο όχι στην κακοποίηση των γυναικών. Στηρίζω τη Win Ελλάς, σαφώς, γιατί μου έδωσε και εμένα την ευκαιρία να είμαι και εγώ εδώ και να πω αυτό το τεράστιο όχι. Λατρεύω τις γυναίκες. Μπορώ να πω ότι εντάξει ρε παιδιά, στο 2023 πάμε στο 2024, λίγο κάποια πράγματα να αλλάξουν. Η ηλεκτρική βία είναι κάτι το οποίο είναι λίγο πιο κρυμμένο, δεν το εντοπίζουμε εύκολα και έχουμε έρθει νομίζω όλοι πάνω κάτω αντιμέτωποι. Καλό θα ήταν να δίνουμε αγάπη, να είμαστε κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί κάποιοι άνθρωποι είναι πιο αδύναμοι και χρειάζονται την υποστήριξή μας. Το μήνυμα που θέλω να στείλω είναι να μιλάνε. Οι γυναίκες οι οποίες αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε πρόβλημα στον περίγυρό τους, στο σπίτι τους, να βρουν το θάρρος και τη δύναμη να μιλήσουν και είναι σίγουρο ότι θα έχουν τη βοήθεια που πρέπει.